Για μένα το ρεμπέτικο είναι ιστορία, είναι ψυχή. Το ρεμπέτικο για μένα είναι μια πολύ βαθιά ιστορία που ενώνει τον κόσμο, την εργατιά, το λαό ολόκληρο μέσα από την καθημερινότητα που έχει να κάνει με την κοινωνία, έχει να κάνει με την ιστορία, έχει να κάνει με τη δουλειά, έχει να κάνει με τα επαγγέλματα, έχει να κάνει με την αγάπη, έχει να κάνει με τη φτώχεια, έχει να κάνει με τον πόλεμο, με όλα. Είναι μια επανάσταση, θα έλεγα, της εποχής εκείνης ενάντια στο σύστημα, στα προβλήματα, τα προβλήματα του λαού, των κατώτερων στρωμάτων, μαζί και η αγάπη και όλα αυτά που απασχολούν το φτωχό άνθρωπο, τον οποίο το σύστημα τον αγνοεί. Και το ρεμπέτικο είναι ό,τι πιο αληθινό και από στίχο και από μουσική. Από κάθε άλλη φορά, όλες τις εποχές. Ιδιαίτερα αυτή την εποχή, τη δύσκολη εποχή. Σίγουρα ξεχωριστός είναι ο ήχος αυτού του μουσικού είδους, ο ήχος του μπουζουκιού. Το συγκεκριμένο όργανο παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στον τρόπο που ακούγεται η ρεμπέτικη μουσική. Επίσης, πολύ ξεχωριστό σαν είδος είναι γιατί ο στίχος του, οι στίχοι του ρεμπέτικου μιλάνε απευθείας στην καρδιά, μιλάνε για την αγάπη, μιλάνε για το χωρισμό, μιλάνε για την καθημερινότητα των ανθρώπων εκείνης της εποχής και όλα τα κοινωνικά προβλήματα που τους απασχολούσαν.